Σήμερα παίζουμε 99, σε 10 λεπτά έχει event και θα το παίξουμε με έναν χοντρό φίλο μου. Μίλα. Εγώ μιλάω, εσύ δεν μιλάς. Πες καναλιά ρε νουμπά. Τι λες ρε μπρο, εσύ σε πόσα μόνο 19 μέρες. Χαίστηκα. Λοιπόν, έλα εδώ τώρα, σε 9 λεπτά θα μπούμε στο διάλειμμα. Ο καλύτερος στις μέρες είναι 55.946 μέρες. Τι μέρες είναι αυτές ρε μπρο. Το Γκάνζαρ τον έχει. Ο καλύτερος μου χρόνος είναι 1 ώρα και 6 λεπτά. Μιλάμε, τόσο καλός παίκτης. Μέτρα 1 λεπτό και 7 δευτερόλεπτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 1 λεπτό και 7 δευτερόλεπτα. Ξέρεις πόσα δευτερόλεπτα είναι? 1 λεπτό και 7 δευτερόλεπτα. Ξέρεις πόσα δευτερόλεπτα είναι? 1 λεπτό και 7 δευτερόλεπτα. 7 δευτερόλεπτα. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε εμάς εδώ πέρα τους τρελούς να παίζουμε 99 νύχτες στο δάσος, θα σώσουμε όλα τα παιδιά επειδή αυτός, δείτε λίγο τις μέρες αυτού του χοντρού. Κάτσε κάτω! Άμα δεν ακούω θα τους πάσω όλα. Ακούγεσαι. Use the skill building, collaborate, and work level 2. Top down and writing word, word, name, and mammoth. Όχι πατημαγιά! Πάρτα ρε νουμπά! Άντε γεια! Είμαι στο πιο ψηλό μέρος. Θες να πετάξουμε στον αέρα με αυτά που έχει κάνει ο Γκάνζαρ? Ναι, έλα εδώ. Έλα! Γαμώτο τι κάνεις! Όχι, έλα! Ανέβα πάνω μου! Ρε! Ανέβηκα! Έλα ρε. Χοντρέ, σε 6 λεπτά έχει βεν. Έλα, πήδα. Χορπιδάω. Κάνεις κάτι, είπα. Εγώ κάνω κάτι, εγώ δεν ξέρω. Γαμώτο. Παλεύω μπρο. Έλα, ανέβα πάνω μου. Έλα. Στον τοίχο, κολλημένο. Έλα. Έλα. Μη λες να μπορούμε να βγούμε έξω από το χάρτη, περίμενε. Ρε κόλλησα. Κάτσε λίγο στην κεφάλα. Κάτσε λίγο. Μπρο, έλα εδώ να το κάνουμε εδώ. Να φύγουμε απ' έξω. Δεν ξέρω πώς θα γίνει. Δεν σ' αφήνει να βγεις έξω. Δες που ανέβηκα. Έλα, κατέβα κάτω, τώρα θέλω κι εγώ. Έλα. Τι κάνει ο χοντρός? Ποιος είναι αυτός ο Αράρ 9? Δεν πειράζει, βγήκε. Όλοι καλεύουν να κάνει. Έλα ρε. Κάτσε, περίμενε να ανέβω πάνω.
τι κάνω. Έλα εδώ, έλα. Έλα. Όχι. Μείνε στο τοίχο, ρε. Σε 4 λεπτά και 42 δευτερόλεπτα έχει βεν. Μπρο, έχω 99 μπαταρία, ρε μπρο. 99. Ναι. 99. Πες με 99 και έχω 99 μπαταρία. Περπηδάω. Κι εγώ. Κι εγώ. Πάμε εδώ να προσπαθήσουμε. Όμιτζι. Έλα. Όχι. Έλα, ανεβαίνω πάνω σου. Ουα! Εγώ θα ανεβώ πάνω σου, μισό, εγώ θα ανεβώ. Εγώ θα ανεβώ. Μην ακούνητος γαμάτ. Μην ακούνητο. Ο Μπρο κόλλησε στον αέρα. Δεν μπορεί να νουμπάς. Με βοήθησε. Έλα. Όχι. Με βοήθεια. Βοήθεια! Τσάινα! Κι εγώ! Πού πήγε! Πατάρισε! Βγες και ξαναμπες! Οκ. Το ξαν... Έλα, θέλω κι εγώ. Θέλω κι εγώ, ρε. Σε 1 λεπτό έχει δεν. Έλα, άσε με να ανέβω πάνω σου, πήδα. Στο κενό. Τι λέει, ρε. Ρε μπρο. Σε 59 δευτερόλεπτα έχει vent. Έλα, έχει vent. Ρε, έλα εδώ, θέλω να δω το... Έχει vent, ρε. Βγάζω, ρε. Θα πεις κανένα γεια στα παιδιά. 10, 9, 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Event! Εδώ. Έλα, μπες. Βάλε. Έβαλα. Μπήκα. Πετάξουμε. Μπέκα. Κουραδό, μπέκα. Μπήκαμε. Ξέρω ότι πήγες να βγεις κατά λάθος, αλλά... Δεν βγήκα. Καλά, όχι κατά λάθος, πήγες να κάνεις όλο τέλος πάντων. Τι λες ρε ψεύτη. Σε είδα εγώ. Ελπίζω ακόμη να βγάζεις βίντεο. Ναι ρε. Τίποτα μωρέ, κάτι σε είδα. Πότε θα το ανεβάσεις? Όταν... θα το ανεβάσω όταν τελειώσουμε. Α, δηλαδή, και πότε θα ανεβεί, πιστεύεις? Βάλε αυτό στο κεφάλι σου. Μπρο, περίμενε, δεν ξέρω καν το σύσο που είναι, αν υπάρχουν... Έλα εδώ. Άμα υπάρχουν μαλλιά... Ο Κράκη 4. Μα δεν βλέπω τίποτα, Άξε, κάτι να άχτισες. Τι έκανες? Εγώ ψάχνω Bunnywood. Ψάχνεις μέλι. Bunnywood. Βάλτε όπως να είναι, γιατί θα ανεβάσω κάτι βίντεο με εμάς τους δύο, να ξέρεις, να είσαι σίγουρος. Έλα, μπήκα, περίμενε. Πού είναι το καπέλο μου? Έχω 5 τέτοια. Μολότοφ. Ρε, δεν έχουμε φωτιά. Κόψε ξύλα! Τι κάνει ρε! Τι κάνω? Γιατί τα τρως όλα! Δεν έχω φάει τίποτα ζωή μου. Δεν πάει καλά. Ούτε ένα δεν έφαγα ρε πρώτα. Τι λες! Ούτε ένα δεν έχω φάει ρε. Σίγουρα δεν τα φάω όλα. Ναι ρε ψεύτη. Βρες άλλη δικαιολογία να βρεις. Ω, πήραμε την πρώτη μάνηση. Αυτή είναι η βρήκα το κούκι. Έλα. Τι κοιτάς ρε μπαμπινό. Χεχε. Άντε κοιτάω. Spawn some fuel. Μπρο, περίμενε θα μου δώσει πιτόνια νομίζω. Φλάουτ. Λέει κάτι για fuel, κάτι είπε. What? Μην το βάλεις παιδιά εδώ. Μεγάλες πίδες. Ω, καταιγίδα. Κράφταρε το. Τυρί μπρο. Ξύλα. Τυρί με σκατ... Νομίζω το ξύλο είναι αυτό. Δεν το ψήνεις όλο. Δες εδώ τι έχω κάνει. Έτσι πρέπει να τα κάνουμε, γιατί αν τα κάνουμε έτσι θα σου δείξω ένα μαγικό. Όχι, θα ανεβάσω short τέτοια και θα είναι πολύ ωραία έτσι short. Τι θα κάνεις και σου, το κάνεις. Ναι,
έτσι όπως το έχουμε φτιάξει φαίνεται πολύ ωραία. Θα το βγάλω φωτογραφία και θα το κάνω short. Και θα φαίνεται ωραία και θα πάρουμε πολλά views. Χοντρέ. Άρα, οκ, άρα. Πώς λέγεται. Άρα θα κάνεις και βίντεο και short. Ναι. Κάτσε να ανοίξω τα σεντούκια. Μ' ακούς? Χοντρέ, μ' ακούς? Μίλα! Έλα ρε τι. Please δώσε μου την αρμόν. Δεν μπορώ, τώρα τι φόρεσα. Την φόρεσα ήδη τώρα. Κάτι καλσόντικα. Είναι το γραφέτη. Έπεσαν strong zesty εντάξει. Όπως λέμε strong guards. Έλα! Ναι! Άρμον! Άρμον! Ναι ρε! Εσείς, Γιατί μου φύγει το Reagan? τι σου έκανε. Μου φύγε το Reagan. Ω, το κρίμα. Τι κρίμα ρε νουμπά! Τι λέει ο Κράκη 4 πάλι? Η καλύτερη άρμον του κόσμου. Η καλύτερη άρμον. Όμως admin chat. Ρε σου δώσα admin chat. Πού είναι? Πεθαίνω, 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 βοήθα με! Βοήθα! Πέθανε. Τι να σου πω. Ναι! Admin shock! Τι να σου πει. Έσωσα το παιδί, μπρο. Την έσωσα, το έσωσα. Για να σου. Δείξ' το παιδί ρε μου το πας. Τώρα το σώζω. Εννοώ τώρα το φέρνω. Δείξ' το. Περίμενε! Πέτα το κάτω να το δω. Ωραία, περίμενε. Πέτα το κάτω να δω τι το ίσως. Δες μια άρμον! Δες μια άρμον! Είναι αυτό. Μου δώσε μια πανοπλία και τη χώρισα. Ναι, είναι αυτή η άρμον η τέτοια, ρε. Ναι, είναι μια obsidian. Αυτή που... Μετά με το μεγάλο τσεκούρι πάμε στα διαμάντια. Με το μεγάλο τσεκούρι. Έλα, πάρ τις αποδείξεις. Να το παιδί. Δεν ήθελα τέτοιες. Κοίτα το σακί μου. Κοίτα με λίγο. Το βλέπεις? Ναι. Κοίτα με. Το βλέπεις? Κοίτα, το έχω στο σακί μου. Το έσωσα. Ρε νουμπά. Όταν το άσους πήρα τη δάκλεψα. Rock cake. Χάρη τρόμαξα. Τι έπαθες? Έφαγα ένα rock cake και πέθανα. Εντάξει, θα σε κάνει revive. Δεν το ξέρω. Απλά βαριέμαι να περιμένω. Δεν έχω bandage. Αυτά πράγματα μου μην τα πάρεις. Μην τα πάρεις. Οκ, τάφσα. Ω, σώθηκα. Ωραία, τι μας λες, δεν μας νοιάζει. Φάγε εσύ το rock cake. Δεν θέλω να το μόνο εγώ. Τι κάνει το rap cake, ρε μπρο? Como los gampelos siento yo, baila, ósalo y como los gampelos siento yo. Κάτω. Επιτέλους, γκουλ. Κάτω. Τι να το κάνω, να πεθάνω? Όχι, δεν θα με κάνεις. Ναι, το ξέρω αυτό.
Πεθαίνεις. Άντε get out ρε. Άντε get out ρε. Πάρε σοκάναρα με στο κίνηση. Έλα ρε γιατί μου Πού είναι το chest? Όλα αυτά για ένα τέτοιο chest. όλα αυτά για ένα τέτοιο chest. Είναι ρε φίλε, είναι δικιά. Ωχ, το παιδί. Έχω 2 σούπερ. Δώσ' τη μία. Ναι, εάν ξεφύγω από αυτό τον αλφα λεπτό. Έλα. Μπρο μου κόλλησε. Θα τρέξεις. Ρε μου κόλλησε. Έλα ρε ήρθε πάνω σου. Πήρα το αλφα γουλ. Τώρα το έχω πάρει εγώ ήδη το αλφαγούλ. Δεν το πάρεις. Το έχω πάρει ήδη. Ναι ρε. Άσε τα ψέματα σου. Εγώ έχω αλφαγούλ. Τι λες? Εσύ είναι κούλς. Εσύ είναι κούλς, όχι αλφα. Όχι. Δες λίγο τι μου έδωσε. Είναι ένα όπλο. Τι λέ... Σίγουρα δεν με κυνηγάει ονόματο ελάφι. Ναι, άμα είναι το ελάφι είναι δικό. Μπρο, πόσες βίδες έχουμε? Τουν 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 τουν. Τουρουν. Μπρο, μου έδωσε ένα παράξενο όπλο. Είναι μάπειρες σφαίρες. Ποιο είναι? Ένα μόβ είναι. Κοίτα ρεύση. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Ω, βαρέλια! Πούλωσε κι άλλα βαρέλια. Δεν μου είπαμε να στα πίσω. Πούλωσε και αυτό ρε. Χαχα! Ω, τεράστια ξύλα! Μου έδωσε και ξύλο. Μου έδωσε και βίδα. Μπρο, μου τα έχει δώσει όλα ρε το μαλλί. Και εμένα μου έδωσε και βίδα. Άντε. Σκότωσαν τον τέτοιο να. Είναι πότες. Το αρκούδα. Σε μια εκκλησία και δεν κάνω ληστεία. Ληστεία. Εκκλησία, ληστεία. Ληστεία, δώσε μου την εκκλησία. Με είδαν. Πού είναι το Adminax? Πού το έδωσες εσύ το αμινάξ ρε. Πότε θα μας το δώσει, λέω, εννοώ. Πότε. Δεν το άμαθες. Τι λες ρε ψεύτη? Α, Τι α. σκοτώνω πράγματα. Και
Τι οπλάρα είναι αυτή ρε. Ποια οπλάρα ρε μπρο, πες το και εμένα να μάθουμε, να μάθω. Είναι μια περίεργη. Γιατί είναι περίεργη? Γιατί είσαι και εσύ περίεργος. Γι' αυτό. Ρε μπρο, πες τι είναι, laser cannon είναι. Όχι. Δεν ξέρω καν πως λέγεται. Έχει 100 ονόματα. Και πώς έχει? Τι να τη κάνω την body. Ενώ έχω την καλύτερη body που είναι και η αγαπημένη μου. Μπρο, μου ήρθε και εμένα ένα όπλο. Ένα μοβ. Ένα μπλε κάπως, μπλε μοβ. Και εμένα. Είναι σαν tactical shotgun και δεν έχει άπειρες σφαίρες, έχει ενέργεια. Α. Εμένα μου δείχνει πως έχω άπειρες όμως. Ναι, άρα σου λέει ψέματα. Μπρο, μου δώσε ένα άξι. Τι άξι. Τι είναι αυτό. Αυτό εδώ. Δεν ξέρω, ένα άξι. Για κόψεις το ξύλο. Το μεγάλο. Το μεγάλο. Α, είναι σαν strong axe. Οκ, είναι strong axe. Απλά χαζό strong axe. Μην τα πετάξουμε τέτοια. Ρε είναι οι τέτοιοι. Αυτοί οι ανόητοι. Ντούρα. Του σκότωσα. Ντούρα. Οπα. Γίνω πολύ γρήγορα. Το ξύλο ίσονε υπό εξαφάνιση. Πάμε για το τέτοιο μετά. Και το ποιο? Για το παιδί. Όχι. Τι λες ρε νουμπά. Καλά, πάω τώρα. Όχι τώρα, μαζί. Καλά, εγώ πάω τώρα. Για το νουμπά. Εσύ είσαι εδώ που φοβάσαι να έρθεις. Πάμε σε μια περιπέτεια μεγάλη και πολύ δυνατή. Βλέπω. Ο Χριστός λυπάμαι. Δεν μου έχει δώσει τέτοιο ρε. Τι. Έλα γαμώ το. Τι γίνεται. Γαμώ το. Εντάξει μας το πες. Δεν μας νοιάζει. Έιντε. Δεν μου έχει δώσει κάτι ο admin. Ω, laser cannon! Είναι admin η laser cannon. Έλα, laser cannon.
Θα μου δώσει. Κάτσε. Α, εντάξει. Έλα ρε, μου δώσε ξύλα μες στη μούρη μου. Και βίνε. Πόσες βίνες ρε. Λοιπόν. What the hell, bro? Σκότωσα μια κούδα. Κάνω ληστεία. Ληστεία, ψηλά τα χέρια κάτω στο βράκα. Ληστεία, δώσε τα βρακιά σας και τα λεφτά σας. Τα βρακιά σας και τα λεφτά σας. Τώρα, μποκετεκετεκε. Έλα ρε μπα. Μπουμ. Τάου. Οι νούμποι και σαρκούδες μπρο πεθαίνουν. Πέσα. Πάρτα. Ρε, οι σαρκούδες είναι πίτες, σκοτώνες. Τετά. Μου δώσε κουνάει. Τώρα το παρατήρησες εσύ. Όχι, μου δώσε Ω! παιχνίδι από μόνο του. Από τσέπη το κουνάει. Να ξέρεις ποτέ δεν φτάνω πόσο ρε. Γαμώτο! Είμαι σίγουρος ότι θα με κυνηγήσουν αρκούδες και ποντίκια. Άσε μου μπαμπίνο να φύγω. Να δώσω ένα δώρο στο Κωνσταντίνο. Πόρε! Ομιτζή! Είναι crafting crunch. Λοιπόν, έλα εδώ να σου δώσω ένα τέτοιο. Τώρα να σου δώσω ένα δώρο. Τι? Αυτό εδώ είναι το δώρο σου. Πού είσαι? Εδώ πάνω στη φωτιά. Thank you! Πήρα Adminax. Πήρα Adminax. Πήρα. Πού? Πήρα. Πού το βρήκες? Το βρήκα κάτω. Δεν έχει περάσει μαμά μια ώρα. Α, να, Adminax. Εδώ Πού? το βρήκα. Πού είναι? Έλα εδώ ρε μπρο. Να το αγόρι. Εντάξει, το πήρα. Πάμε στα διαμάντια. Τα διαμάντια. Έχεις καμιά σούπα? Πάω στα διαμάντια. Καλά, εσύ πήγαινε στα διαμάντια. Εγώ πάω να φτιάξω κανένα χάμερ με αυτά που μου κάνει. 1, 2, 3, 4, 5. Άμα θες έλα. Πάω να φτιάξω. Εγώ πάω να φτιάξω χάμερ, ρε μπρο. Εμένα μου αρέσει να παλεύω. Τώρα το Adminax θα είναι σαν spear. Έλα. Επόμενος. Άλλος. Έλα. Άντε γεια σου. Έλα ρε χέστη. Άντε get out, άντε get out. Έλα. Άντε get out τρόλοι σας. Είσαι εδώ. Get out κι εσύ. Και τώρα άλλο ένα κομμάτι. Άντε get out. Τι έκανα. Πάρτα. Ομιτζή. Για να σε σκοτώσω εγώ. Πίσω μην πας. Να σου πω κάτι.
Τι. Και εσύ το ίδιο εννοούσα. Έτσι! Χεστήκαμε. Βρέχεις κατά εννοούσα. Έρχομαι. Όχι ακόμη. Ω, βαρέλια! Δεν προλαβαίνω να τα πάρω τώρα. Θα τα πάρω μετά. Να πάρουμε κι αυτό. Ναι, βάλ' τα όλα σε ένα σημείο. Ξέρω τι θα κάνω. Λοιπόν, επειδή είμαι πανέξυπνος, γι' αυτό ξέρω τι θα κάνω. Λοιπόν, πούμε. Έλα. Δεν έχει άλλο. Εγώ τα πήρα όλα. Ποια τα βαρέλια. Ναι. Ανεβλάτως νομίζω, ρε. Πάω Stronghold. Τι Stronghold, ρε. Ρε, πετάς τα μάτια. Το ξέρεις ότι θα μπορώ να τα πάρω και μετά αυτά. Και εμένα ρε φίλε. Πόσα βαρέλια. Να δεις πόσα έχουν τα παιδιά. Να δεις πόσα έχουν. Εγώ πάω Stronghold. Το βράδυ. Με νοιάζει. Είδες εδώ που είχε κάτι ένας διαμάντης. Έλα. Τον σκότωσα. Μπάδες. Γάμο το τι μου κάνει. Ρε, λοιπόν, ένα διαμάντι δεν θα το πάρω. Τούτου. Hey you, what the hell bro. Ένα διαμάντι νομίζω είναι στον αέρα που δεν σου έδωσε. Τι για είναι hungry πάλι. Έλα ρε. Ανοίγω το σεντούκι. Κάτι καλό. Τώρα. Όχι κουνάρι. Σε λίγο θα πεις και ένα κουνάρι. Σχέση μου. Γιατί έξτρα κάλτιστ. Αχ, δεν μετακινείται αυτό και θα νευριάσω τώρα. Πάει το κολόλικο. Θα σπάσει κανένα τηλεχειριστήριο έτσι όπως πες, μπρο. Γιατί είναι το κρύο. Καλά, αν δεις τι βαρελιάρα έχω εγώ. Ω, μου έδωσε φλάουτο. Και εμένα μπρο και τρόμαξα. Και admin-ax. Μπρο, τι να το κάνω. Έχουμε admin-ax. Κι εγώ. Έχω για να πάρει. Δεν χωράω.
Έχω και να φάει κότα μου. Είσαι απλά να παίρνουμε ζώα. Δες τι φτιάχνω. Έλα γάμο το. Μας κάνουν επίθεση. Όχι ρε, μας αφήνουν. Πόσα βαρέλια έχει εδώ ρε. Πού είναι? Ρε, τι έχεις κάνει ρε. Άντε get out. Τουν. Θέλουμε να κάνουμε μάντι ρε. Τούρα. Μπρότσο. Αντί για να σκοτώσω τον Γκάλι, της έκοψα το δέντρο. Ο Παπίνος έφυγε, άρα τους σκοτώσαμε όλους άμα έφυγε. Ναι. Α, εγώ σκότωσα τον τελευταίο. Ωραία. Θα φτιάξω το καλό κρεβάτι. Για πόσο έχουμε ρε. Όχι. Όχι ένα καλό. Δες εδώ τι έχουμε κάνει. Εγώ πιστεύω δεν μας λείπει τίποτα. Εσύ νομίζεις? Κοίτα. Θα φτιάξω teleport. Μη φτιάξεις μπρο. Έφτιαξα ήδη. Τι κάνω. Ωραίος ρε. Έχτισες καλιά Χριστό. Μπρο, κανείς δεν μαζί. Θέλουμε άλλο ένα teleport. Ωραία, μην το φτιάξεις. Ένα διαμάντι είναι στον αέρα. Αυτό σου είπα πριν ρε. Δεν το άκουσες. Έλα. Πηδά. Έχουμε 197 τέτοια. Τώρα το δες. Βάλε αυτό με τα βαρέλια για τη φωτιά. Ναι, σήμερα θέλεις να βάλω σοφιστά για τα βαρέλια. Κοίτα λίγο εδώ μπροστά σου. Βάλ το, θέλω να βγάλω φωτογραφία για να ανεβάσω κάτι ρε χοντρέ. Ωραία, βγάλε και εδώ φωτογραφία ρε μπρο. Πόσο δύσκολο ήταν να το κάνει. Κόντρε, να χτίσω τώρα το δίχω. Θα χτίσω κάτι μιλάμε απίστευτο. Μπουν. Εδώ είναι καλά. Όχι, πίσω. Εδώ είναι καλά. Εγώ δεν βλέπω καν που είναι οι φάρμες. Ναι, επειδή τις έχω πάρει. Ευάλωτες. Δεν μπορώ. Δεν κάνω. Ρε φτιάξε το χάρτη. Αγόρι μου. Δεν το ξέρεις αυτό. Γαμώ. Πώς θα πάω στα Να μην πας. Εγώ θα πάω. Μπάλ. Τι κάνω ρε. Τι κάνω ρε μπρο. Φτιάξ το χάρτη. Όχι. Θα περιμένεις να φτιάξω κάτι άλλο. Α, το βρήκα το stronghold. Πήγαινε ρε μπρο. Αχ, μου τσπάει το teleporter, πρέπει να το βγάλω κάπως. Χετσα. Είναι όσο χρόνος μου ρε. Είναι σε 14 λεπτά το επόμενο. Γκολ!
Με κυνηγάει ο μπαμπίνος. Καλά τι κάνει. Να μας να σε έξω τη νύχτα. Μου κολλάει ρε πλακία. Ρε! Δες τι κάνει. Τι κάνει. Θα με κάνει revive όμως. Ναι, μόλις ξημερώσει. Γιατί όταν ξημερώσει θα με κάνει revive. Ναι, το παιχνίδι από μόνο του. Okay. Νομίζω. Τι μηνάω ρε μπρο. Έλα θα φάω καρότα. Που έπεσε για κάποιο λόγο από τη φάρμα. Μπρο, έχω τόσα πολλά πράγματα που δεν βλέπω. Καλά, άμα σίγουρα δεν έχω φτιάξει ένα τάφι για βάση. Έλα ρε, με έκανε. Out. Έκανε. Ναι. Φτιάχ' το χάρτη. Τι κάνει. Ρε χοντρέ. Τι μένεις ρε μπρο, να τελειώσω. Ωραία. Και τι όταν είπε ότι το είχα κάνει τόσο ωραία. Τώρα δεν μπορώ να το κάνω ωραίο. Επειδή θα φτιάχνω ράφι να πηδάμε, εντάξει. Ναι. Δεν μ' αφήνει να το πας. Καλά. Εντάξει, το έχω χτίσει, μιλάμε. Άφησε με να βγω μία, βάλε το σφυρί. Έλα εδώ. Και βγες. Δες τι κάνει ο Legend Pro Max. Είσαι Legend χωρίς το G, bro. Περίμενε λίγο. Περίμενε λίγο. Μ' ακούς? Ωραία. Τη σκηνή του πρώτου παιδιού βάλτινα. Δεν ξέρω. Υποεξαφάνιση. Τι λέει. Γύραφα. Μπρο, πεινάω. Τρώγε. Ένα φαΐ εδώ.
Α, και εδώ. Είναι αυτό το... Έλα, ωραία. Μπρο, τόσα που έχουμε κάνει, μου έχει κλειτζάρει το παιχνίδι. Τη σούπα που την έβαλες? Εγώ αρχικά ψάχνω τις φάρμες. Αρχικά που είναι η σούπα για να φάω, γιατί θα πεθάνω. Περίμενε, έκαμε λακία. Άλλη μια σούπα. Ναι, ρε φίλε. Τι κάνω ρε μπρο. Έβαλα το σαντάλια εκεί πέρα που θα πρέπει να βάλω τη σούπα. Μπορούμε να μπαίνουμε και από αυτό το σεντούκι έτσι. Κοίτα, γενικά που είναι η σούπα? Κοίτα, γενικά την έχω βάλει. Πού είναι? Α, κοίτα, μη μου πάρεις τη σούπα. Πεινάω. Εμένα μου είναι κόκκινο. Δεν σου δάω. Φέρ την! Πού είναι ρε. Δεν την πήρα. Ψέματα. Φάτην! Αφού δεν την πήρα ρε αγόρι μου. Εντάξει, την έφαγα. Ωραίος, επιτέλους. Μην γκρινιάζεις. Έχουμε επίθεση. Όχι ότι θα μας πειράξουν. Αλλά δεν θα μας πειράξουν. Άμα θες, έλα στο stronghold. Άμα θέλεις βρίσκου, είμαι για όλα. Είμαι γκούγκσταρ. Είμαι γκούγκσταρ. Τι λέει? Είμαι γκούγκσταρ. Ξέρετε όλα τα άγκου. Λοιπόν, μπρο, πρέπει να βγάλουμε το teleporter, δεν αντέχω άλλο. Και τέλα πόγκο, και τέλα πόγκο. Άσα και τελαπούγκο ρε. Είναι σε 5 λεπτά. Άμα το γκάλτι είναι μέσα. Ολόκληρη μάχη βλέπω εδώ. Έκανα friend την αρκούδα, τον αλφαλίκο και τους φέρνω όλους εδώ. Άμα έκανες αρκούδα, μπρο, είσαι φουλάδικος. Έκανα αρκούδα. Άρα είσαι πολύ άδικος. Μέτκι! Ωραία. Και αφού έχω βάλει αυτόν, θα δείτε αυτό το κουρτίδι εδώ. Το κουρτίδι. Το κουρτίδι λέει. Είσαι legend χωρίς το G, bro. Αγοράζω κουρτίδες και ακριβά ρολόγια. Είμαι κουτίνα, ξέρω να τα Με το που μου είπε you are hungry έφαγα. Πρώτο παιχνίδι είναι legend χωρίς το G. Το παιχνίδι όμως. Μπρο, είναι το παιχνίδι. Είναι πολύ σημαντικό επειδή είναι το παιχνίδι, αλλά δεν ήταν το παιχνίδι. Αυτό ήταν καθόλου σημαντικό, εσύ το ξέρεις. Όχι. Τώρα το μάθες λοιπόν. Άντε legend χωρίς το G. Άντε legend Daniel. Έλα, ναι. Αγόρι μου, σε κυνηγάει ο Κλανιάρης. Νιά. Άκρη, θα φάω σούπα. Δες λίγο τι έχει έξω από τη βάση. Φέρτη τώρα.
έρθει τώρα. Πίσω από το... Εκεί είναι ρε. Πίσω από το τύπο. Άντε και down. Τι κάνει! Άντε και down. Δες τι κάνει ο Λεγγένης. Έντα. Τους σκότωσα. Κι εγώ. Νομίζω. Εγώ σκότωσα τον έναν. Πεινάω, δώσε καμιά σούπα. Εγώ σκότωσα τον έναν. Δώσε καμιά σούπα. Την έφαγα. Πεινάω. Ρε, τις έφαγα όλες. Ρε, δώσε σούπα σου να πεινάω. Βρες καρότα και φτιάξε. Βαγγέλε. Δεν με νοιάζει, δεν είμαι ο υπηρετής σου. Σκατά λέγεται. Φτιάξε. Ναι, θα σου πω τι θα φτιάξω. Έχεις μεγάλο πρόβλημα. Δεν δίνω μιαου μιαου. Λες και έχω μιαου μιαου. Μπρο, έχουν μαζευτεί όλη η μαφία των κουνελιών εδώ. Μαλάκα με... Πολύ μαφία το. Και εδώ... Ρε, εμφανίστηκε ένας αλφαλίκος και ήταν friend μου. Και τρόμαξα. Δεν να ξέρεις. Εγώ σκότωσα 2, πώς λέγεται. Μαφίες. Όχι, δεν σκότωσα 2. Γαμώτο. Έχω ήδη σούπα. Καλά, εγώ σου πήρε τις δικές σου. Εγώ αφού έχω φτιάξει δικιά μου. Αν δεν κοιτάω, πρέπει να φτιάξεις τη δικιά σου. Ναι, έχω φτιάξει και δικιά μου. Έλα ρε τώρα, νόμιζα ότι έχω ένα αρκούδα και είναι η δικιά σου. Δεν δίνω ένα, Λοιπόν, θέλω να κάνεις μια δουλειά. Σε 2 λεπτά. Γεια σου χοντρέ. Δεν δίνω ένα. Μιαου, μιαου, δεν δίνω ένα. Μιαου. Ψάχνω τη σκηνή του πρώτου παιδιού. Πριν εγώ όλη η μαφία των κουνελιών. Ποια μαφία ρε. Εδώ είναι η δικιά μου. Πάμε στη σπηλιά. Πάμε στη σπηλιά ρε. Είναι ευκαιρία. Δες το χάρτη και έλα. Έχω strong flashlight. Ωραία, δώσ' τον, επειδή εγώ ξέρω τι πρέπει να γίνει. Ακολούθαμε στο χάρτη ρε. Έλα. Έλα εδώ είμαι. Πηδάω. Περίμενε, θέλω σκυλιά. Εδώ είμαι ρε. Περίμενε, ρε, βρήκα ένα σκυλί. Τι σκυλί, τι λέει. Όχι άλλο σκυλί. Τι είναι αυτό, γιατί είναι χριστουγεννιάτικο σκυλί. Δεν είναι χριστουγεννιάτικο ρε. Χριστουγεννιάτικο είναι. Αρχικά περάσαν τα Χριστούγεννα. Αρχικά το ξέρω, αλλά έχεις ένα friend Χριστουγεννιάτικο. Δες λίγο. Γαμώτος. Έλα, ακολουθάει ο Μπαμπίνος. Γαμώ το κερατό μου. Μπαμπίνο. Πάλι καλά κυνηγάει εσένα και όχι εμένα. Άσε ρε. Αρχικά δεν ξέρει ποιος είμαι. Και πού είσαι. Και τι είσαι. Μπρο, έχω μια μαφία τώρα κουνελιών, δεν φαντάζεσαι. Κουνελιών. Ένα κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Ας. Άουτς ρε. Μήπως κανένα φαγητό. Εγώ δεν ξέρω, σκότωσα κουνέλι. Με τρόμαξ. Αν δεις τώρα.
Μπράβο του. Πάρε το φωτισμό μου. Εγώ κάνω όλα τα κουνέλια friend, bro. Καλά, άμα δεις εγώ, έχω μ' αφήνω παρέα. Μ' αφήνω παρέα. Άσε με ρε Μπαμπίνο. Προσπαθώ να κάνω τη δουλειά μου. Να κάνω χρυνοζάκια. Γιατί εγώ τι κάνω. Τι κάνω, friend, τίγρης. Τι γυράζεσαι, Μπαμπίνο. Μπρο, αν δεις τι έχω κάνει. 100 ζώα, friend. Θα κάνω όσα πια πολλά friend μπορώ. Ψάχνω αλφα λύκους εγώ τώρα. Τώρα βρήκε να βρέξει. Αλφα λύκος. Τι έγινε ρε και με τρόμαξε άλλο. Ω, χρυσό τσες. Δες εδώ όλα τα pet μου έρχονται. Strong axe, τι να το κάνω. Καλά, αν δεις τη βρήκα. Ναι, την είδα τη ρόδα, τι να την κάνω. Ρε! Hacker! Hacker παιχνίδι! Ρε! Άντε. Δες που έχει πάει ο άλλος. Πήγε να με σκοτώσει ένας αλφαλίκος και τον έκανα friend. Το ξέρεις ότι κάνω βίντεο έτσι. Δεν το έχω κλείσει. Εγώ να δεις. Ελάτε όλοι εδώ. Δες εδώ τι έχω. Εγώ θα κάνω όλα τα κουνέλια. Μπρο, επειδή κάνω πολλά ζώα friend, μου γκλιτσάρει το παιχνίδι. Α, καλά! Θες εδώ! Έλα, να γιατί κολλάω. Το καλύτερο μας όπλο, μπρο. Αυτό είναι actually το καλύτερο μας όπλο. Να μη σε... Τι έγινε? Γιατί ξέρω εγώ σε κάποιος, το κάνεις friend. Όμι G. Όντως τώρα μου εμφανιστεί, τον Φτιάχνω μία. Ρε. Βούλτος του. Μπαμπίνο παρέα. όντως Μπαμπίνο παρέα. Φαντάσου να μπορούσες να κάνεις friend το ελάφι. Άμα γινόταν αυτό. Α, καλά. Πρέπει να δεις όλα μου τα ζώα. Κάτσε μία να βάλω ένα βαρέλι στη φωτιά, επειδή από ό,τι βλέπω πέφτει λίγο. Η φωτιά! Κοίτα ρε μπρο λίγο. Δες εδώ! Α, δες εδώ! Έλα να μαζευτούν τα ζώα μας να κάνουνε παρέα. Κοίτα, νομίζω θα μου κλείσει. Μπρο θα κλάσει. Έλα εκεί που είναι το τέλος.
teleport. Έλα εκεί που είναι το teleport. Θα μου κρασάρουν όλα, ρε. Και εμένα. Έλα εκεί που είναι το teleport. Δες εδώ. Εγώ θα κράσω. Θα μου κρασάρει το παιχνίδι, ρε. Εμένα μου έχει κρασάρει ήδη. Θα μου κρασάρει το παιχνίδι, σου λέω. Εμένα μου έχει κρασάρει ήδη. Εδώ κι αν έχει ζω. Έφυγα από τα ζώα, μπρο. Και τώρα μου ξετζίκλαρε. Ξετζίκλαρε. Εγώ δεν μπορώ να πηδήξω σωστά, Είναι insane αυτό. Όπ, κάτσε να σκότωσω αυτός εδώ. Τώρα, σε 1 λεπτό. Τώρα ήρθε η ώρα να πεθάνουν οι πάντες. Και να πεθάνουν. Οι πάντες. Οι παντελόνιδες! Έχω ανοίξει όλα τα ράφια. Λιτσία. Ψηλά τσατσέτσα, κάτω τσότσατσα. Έχω 65 φίλους. Και ένας εσύ, 66. Κι άλλο ένα τώρα που θα κάνω, 67. 67 τώρα, 68. Τα bro. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, πατήστε ένα like και μια εγγραφή. Θα μπείτε σε μια κλήρωση για να σε βρέχω. Αντίο!